Μη του φουσκώνεις τα μυαλά, κρίμα να απογοητευτεί το νιάτο. Μαέστρο, ξεκινάς. Ήρθε η ώρα για τα τάγκο. Να χορέψουν και οι γυναίκες. Ταγκό, Ναι. Πριν βγω εγώ πρέπει να παίξουν τα ευρωπαϊκά. Ταγκό με μπουζούκι. Ξέρεις. Μαθαίνω εύκολα. Το χέρι στη μέση. Ένα βήμα μπρος και δύο πίσω μαζί. Λίγο πιο αργά. Όχι, λίγο πιο γρήγορα. Άσε εμένα. Αύριο το μεσημέρι θα έρθει σπίτι. Σπίτι. Θα έρθεις να φάμε. Κάτσε, πολύ βιάζεσαι. Τι ώρα, δεν ξέρω, είμαι και υπνερό, ξυπνάω αργά. Δεν πειράζει. Θα σε περιμένουμε. Οδός Αλαΐας 33. Ναι. Ποιοι θα με περιμένετε δηλαδή? Εγώ, η μάνα μου, δύο θείες, μια γειτόνισσα. Εμείς.